Σκληρή ανακοίνωση κατά της κυβέρνησης από τα μέλη της Νότε Αχαΐας με αφορμή την ακύρωση της δημοπράτησης της Πατρών Πύργου. Η χώρα κυβερνιέται πλέον από μια νέα κυβέρνηση, ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Αυτή έχει την ευθύνη για ό,τι γίνεται, για την ευθύνη πλέον για τους νεκρούς που θρηνούμε καθημερινά σε αυτό το δρόμο, θα την έχει ο Υπουργός με την απόφασή του και η νέα κυβέρνηση. Το Υπουργείο Υποδομών με απόφαση του Υπουργού Γιώργου Σταθάκη ακυρώνει τον προγραμματισμένο για 31 του μήνα διαγωνισμό. Στο σκεπτικό της απόφασης αναφέρεται πως κρίνεται σκόπιμο να επανεξεταστεί ο τρόπος δημοπράτησης του έργου σε συνδυασμό με την ένταξή του στο ΣΕΣ 2014-2020 για να είναι δυνατή η δημοπράτησή του σε ενιαίο στάδιο. Εμείς δεν μπαίνουμε στις λεπτομέρειες που λένε είτε για άλλη χάραξη, είτε για να κοπεί ο δρόμος σε 10 κομμάτια, να μπουν πολλοί εργολάβοι και όλα αυτά τα σενάρια τα οποία για μας αυτή τη στιγμή είναι δεύτερα και τρίτα στη σκέψη μας. Η πρώτη σκέψη που πρέπει να κάνει ένας σοβαρός υπουργός είναι να γίνει το έργο γρήγορα, γιατί φταίμε όλοι εμείς που κυβερνήσαμε τη χώρα, ενώ οι κυβερνήσεις προηγούμενες και οι πολιτικοί που πέρασαν, οι βουλευτές, γιατί δεν έκαναν τα πάντα ώστε αυτός ο δρόμος να έχει τελειώσει τώρα. Αλλά όταν φτάνει σε ένα σημείο να δημοπρατείται και το ακυρώνεις, ο ίδιος ο Περιφερειάρχης περιέγραψε πολύ ωραία χτες στο Αχαΐα Channel ότι ένα έργο που τώρα είναι έτοιμο μπορεί να δημοπρατηθεί ή μπορεί να αναβληθεί η δημοπράτησή του, είναι άσχημο να το ακυρώνεις. Άρα και χρόνο χάνουμε να ξαναγίνει η διαδικασία για να επαναδημοπρατηθεί. Από την πλευρά των στελεχών της τοπικής Νέας Δημοκρατίας θα υπάρξουν παρεμβάσεις προς το Υπουργείο, καθώς όπως είναι γνωστό πρόκειται για ένα έργο που είναι απαραίτητο για την περιοχή και δεν είναι ο μοναδικός αυτοκινητόδρομος για τον οποίο θα παρέμβει η ΝΟΔΕ. Έχουμε ζητήσει από τον αρμόδιο συντονιστή να κάνει ό,τι χρειάζεται για να δούμε πώς ακριβώς θα εξελιχθεί όλη αυτό η περίπτωση στο Υπουργείο αλλά και στη Βουλή. Δεν θα το αφήσουμε έτσι, θα παρακολουθήσουμε και με την περιφερειακή μας ομάδα αλλά και με το βουλευτή και τους πολιτευτές, θα έχουμε και επικοινωνία και με την περιφέρεια αλλά και με το Υπουργείο ώστε να δούμε την εξέλιξη αυτής της υπόθεσης. Θα συνενέσουμε και θα βοηθήσουμε οποιοδήποτε πολιτικό δρά αποτελεσματικά γρήγορα για αυτό το έργο και όσα άλλα έργα πρέπει να γίνουν στην περιοχή. Δεν ξεχνάμε ότι είναι σε κρεμότητα και δεν έχει τελειώσει ο Ολυμπιαδός. Το παρακολουθούμε. Δεν ξεχνάμε ότι πρέπει να γίνει το εμπορικό λιμάνι. Αντιδράσεις για τις εξελίξεις αυτές υπάρχουν και από φορείς του νομού Ηλίας.